Πάμε τώρα στο στούντιο της Δέλτα Τηλεόρασης στην Κομωτινή για να συναντήσουμε εκεί τον κύριο Νεκτάριο Δαπέργολα, επικεφαλής της παράταξης Σπάρτακος. Καλησπέρα σας, κύριε Δαπέργολα. Καλησπέρα. Μαζί μου και ο συνάδελφος Σταύρος Παπαδόπουλος. Δεν μου πήρες μόνο το όνομα, το βαφτιστικό. Είμαι έτοιμος να σου διαθέσω και το επίθετο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καλησπέρα σας, κύριε Δαπέργολα, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Για την πρόσκληση. Αναφερόμαστε με έκπληξη, μάλλον θα λέγαμε, πως παρακολουθήσαμε και τη χθεσινή σας συνέντευξη τύπου, όπου ασκείται δρυμία κριτική στην Δημοτική Αρχή της Κομωτινής. Βέβαια, σήμερα υπάρχει και απάντηση από την πλευρά του Δημάρχου, ο οποίος επισημαίνει πως δεν είναι τα πράγματα έτσι ακριβώς όπως θέλετε να τα παρουσιάζετε, ότι υπήρξαν σημαντικές βελτιώσεις στο θρυλόριο, στο φύλακα, στο ανθοχώρι, στη Γρατινή, στο Στυλάριο, στους σιδηράδες, στον Κάλχα, στο Κόσμιο και σε άλλα τόσα χωριά όπου προγραμματίζονται δράσεις και έργα της Δημοτικής Αρχής. Προς τι το μίσος και αλληλοσπαραγμός, κύριε Δαπέργολα, θα έλεγα? Κανένα μίσος. Απλώς εμείς, χωρίς και πάλι επαναλαμβάνω, να μηδενίζουμε αυτά που συνέβησαν και το ότι γίνονται εργασίες σε διάφορα σημεία δεν το αντιλέγει κανείς, αλλά αυτό είναι δεδομένο κατά τη γνώμη μας. Δηλαδή, αν δεν κάνει και αυτά ένας Δήμος, δηλαδή μικρά βελτιωτικά έργα σε διάφορες γειτονιές, δηλαδή τότε για ποιο λόγο υπάρχει? Εμείς για άλλο πράγμα κατηγορήσαμε το Δήμο, τον Δήμαρχο συγκεκριμένα και τη Δημοτική Παράταξη, ότι παρότι κάνει προσπάθειες, όντως κάνει προσπάθειες για αυτά και φυσικά κάνει και προσπάθειες για την καταπολέμηση του χρέους και για το κλείσιμο αυτής της μαύρης τρύπας που έχει πραγματικά ο Δήμος Κομωτινής από τις προηγούμενες περιόδους. Από την άλλη, αυτό που βλέπουμε εμείς, και αυτό είναι πολιτική κριτική, που ο Δήμος μπορεί να διαφωνεί αν θέλει, εντάξει, είναι ότι του λείπει το όραμα. Δηλαδή το όραμα του να κάνει πράγματα τα οποία θα αποτυπώσουν ένα γενικότερο στίγμα στην πόλη. Και από την άλλη, βέβαια, ξέρουμε ότι μπορεί να κάνει πράγματα μικρά και χωρίς ιδιαίτερα χρήματα, εκμεταλλευόμενος ούτως ή άλλως και το κλίμα των ημερών που είναι καιρή κρίσης. Βλέπουμε καθημερινά δηλαδή να γίνονται. Πάντως, αυτό επισημαίνει ο Δήμαρχος, ότι πολλά από αυτά τα έργα γίνονται χωρίς καμία επιβάρυνση στους δημότες. Ναι, δεν λέμε αυτό. Δηλαδή, πράγματα τα οποία θα μπορούσα να επαναλαμβάνω, βλέπουμε καθημερινά να γίνονται λόγω χάρη πράγματα όπως την Δράμα που είχαμε τοπικό παζάρι ντόπιων παραγωγών. Ή επίσης ο Δήμαρχος Καλαμάτας πριν από λίγες μέρες είχε μειώσει τα δημοτικά τέλη για κάποιους που θα έκαναν μόνοι τους κομποστοποίηση. Δηλαδή πράγματα μικρά που συνάδουν και με το πνεύμα των καιρών που είναι καιροί ανέχειας και δυστοχίας, και από την άλλη κάποιες μικρές δομές οι οποίες θα βοηθήσουν τους πολίτες να ανταπεξέλθουν σε αυτήν την περίοδο. Αυτό εμείς δεν το βλέπουμε. Κύριε Δαπέργολα, δεν θεωρώ ότι είναι έκπληξη ο καταγγελτικός σας λόγος, γιατί εδώ και 2 χρόνια νομίζω μόνο η παράταξή σας ασκεί αντιπολίτευση και η μείζων αντιπολίτευση δεν ξέρω πώς θα χαρακτηρίσω τη συμπεριφορά της, αλλά δεν είναι αυτός ο ρόλος που δείχνει μέχρι τώρα. Δηλαδή θεωρώ ότι δεν ασκεί αντιπολίτευση όπως θα ήθελαν οι δημότες. Δεν ξέρω αν συμμερίζετε αυτή μου την άποψη. Τη συμμερίζομαι και πολλές φορές έχουμε γίνει και μέσω Δημοτικού Συμβούλιου και προσωπικά έχω γίνει μάρτυρας σκιαμαχιών, θα έλεγα, μεταξύ της εμίζωνος αντιπολίτευσης και της συμπολίτευσης για θέματα αριθμών, τα οποία τελικά δεν αφορούν νομίζω κανέναν. Το θέμα είναι η ουσία. Και δυστυχώς και η προηγούμενη Δημοτική Αρχή έχει τραγικές ευθύνες. Και αυτό είναι επίσης κάτι το οποίο το επισημάναμε χθες. Δηλαδή, ένα μεγάλο μέρος της χθεσινής συνέντευξης τύπου αφορούσε ευθύνες της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής. Όταν λοιπόν ένας δήμαρχος, οποιοδήποτε, στην προκειμένη περίπτωση ο κύριος Πετρίδης, έχει ένα χρέος να αντιμετωπίσει 20 εκατομμυρίων ευρώ, όπως ακούγεται, ένα τεράστιο χρέος, θα μπορούσε να πει: δεν μπορώ να κάνω να επιτελέσω έργο, γιατί έχω να αποπληρώσω οφειλές προηγούμενων δημοτικών αρχών, και να σταματήσει εκεί. Αυτό δεν είναι προφανώς το σωστό. Θα έπρεπε να καταλογίσει και ευθύνες. Θα έπρεπε να πει γιατί προκλήθηκε αυτό το χρέος. 20 εκατομμύρια θα ήταν 20 τεράστια έργα για την περιοχή. Πού σπαταλήθηκαν αυτά τα λεφτά, ποιος είναι υπεύθυνος? Αυτά δεν λέγονται και δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν λέγονται. Έτσι. Και είναι η μόνη, σας βλέπω αρκετά ενημερωμένο, είναι νομίζω και η μόνιμη κριτική την οποία ασκούμε στην Δημοτική Αρχή, στο ότι ενώ από τη μία δείχνει μια προσπάθεια πραγματικά εξυγίανσης κάποιων καταστάσεων, από την άλλη όμως δεν κατονομάζει καθόλου τους ενόχους. Δηλαδή, όχι να ασκήσει αγγελικό ρόλο, δεν είναι αυτός ο ρόλος ενός δημάρχου. Ωστόσο, κάποια πράγματα πρέπει να αποκαλυφθούν. Να ενημερώσει, γιατί τα 20 εκατομμύρια οι πολίτες τα χρωστούν. Ό,τι λοιπόν αποκαλύφθηκε ουσιαστικά έγινε με δικιά μας πίεση και για το θέμα της ΔΕΗ. Κύριε Σταύρο, μιλάμε για 20 εκατομμύρια και όχι για 20 ευρώ, έτσι. Εδώ υπάρχει. Είναι λεφτά των δημοτών αυτά. Όχι, τα 20 εκατομμύρια, συγγνώμη, αφορούν κυρίως βασικά τη ΔΕΗΑΚ. Αν συμπεριλάβουμε τις δημοτικές επιχειρήσεις και τον Δήμο καθεαυτόν, το ποσό είναι ηλικιώδες. Διπλάσιο, νομίζω. Ναι, είναι υπερδιπλάσιο, σίγουρα. Κύριε Δαπέργολα,
υπενήσεστε ούτε λίγο ούτε πολύ, και το παρακολουθήσαμε και στη χθεσινή συνέντευξη που παραχωρήσατε στα μέσα μαζικής ενημέρωσης της περιοχής, το λέτε ουσιαστικά και σήμερα, ότι υπάρχει μία, τι εννοείται, άτυπη συμφωνία μεταξύ δημάρχου και επικεφαλής της Μίζωνος Αντιπολίτευσης, ένα πέπλος ιοποιής δηλαδή απέναντι σε αυτή τη μαύρη τρύπα στο ταμείο του Δήμου της Κομωτινής, μαύρη τρύπα εντός αγωγικών ασφάλως. Κοιτάξτε, εγώ δεν θέλω να την κατονομάσω έτσι όπως το λέτε εσείς, αλλά νομίζω ότι και ο Δήμαρχος, παρά τις καλές προθέσεις που γενικά επιδεικνύει και πραγματικά μου είναι και προσωπικά ιδιαίτερα συμπαθής και έχουμε και καλή σχέση, το ένα δεν αποκλείει το άλλο. Αλλά ωστόσο, ως προς το θέμα της αποκάλυψης στοιχείων, τηρεί μια τέτοια νομίζω συμπεριφορά, η οποία, αν μου επιτρέπετε, μια προσπάθεια ερμηνείας, ίσως να έχει να κάνει και με τον ευρύτερο κομματικό χώρο στον οποίο ανήκει και ο οποίος οπωσδήποτε το ασκεί ακόμα μια επιρροή. Άλλωστε, μην ξεχνάμε. Είμαστε σε κυβέρνηση τώρα, άλλωστε. Ορίστε. Είμαστε σε κυβέρνηση, άλλωστε, λέω. Σωστό, αλλά και δεν. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία. Άλλο ήθελα να πω. Σταύρο. Σε υψηλό επίπεδο. Σε επίπεδο κορυφή είμαστε σε κυβέρνηση. Να μην. Επειδή συγκυβερνούν δηλαδή σε κεντρικό επίπεδο, είπαν να συγκυβερνήσουν και το Δήμο. Μα όχι, εγώ δεν εννοώ αυτό. Εγώ άλλο ήθελα να πω. Ήθελα να πω ότι ο συγκεκριμένος χώρος στον οποίο ανήκει ο Δήμαρχος είναι βασικά υπεύθυνος για τη μαύρη τρύπα στο Δήμο Κομωτινής. Δηλαδή, εγώ δεν θα έλεγα ότι η περίοδος Κοτσάκη, αν εξαιρέσουμε κάποιες σπατάλες, τις οποίες καταγγείλαμε χθες, ότι είναι η βασική αιτία. Άρα λοιπόν, τι να αποκαλύψει ο Δήμαρχος, αυτά που γίνανε τα τελευταία 15 χρόνια και τα οποία αφορούν και την παράδοση από την οποία προέρχεται ο ίδιος και από την οποία υπάρχουν ακόμα και σήμερα αντιδήμαρχοι του και δημοτικοί σύμβουλοι που άσκησαν και τότε διοίκηση. Νομίζω η ερμηνεία είναι στους πολίτες από εδώ και πέρα. Κύριε Δαπέργολα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Καλό βράδυ.